μην τραβάει τους υπόλοιπους. Λέω του ένα. Ναι, εντάξει, δεν έχω πάει 100 χρονών, εντάξει. Ακόμα έχουμε, γιατί νιώθω γέρο. Για αυτούς. Γρήγορα. Κάτω έγγραφα είναι. Τώρα τι έκαμες εσύ, για τον κόρο τι έκαμες και δεν έκαμες εσύ, να μου πεις ότι τι έκανε μαζί μεταξά. Δεν με ενδιαφέρει εμένα τι έκανε, δεν έκανε τίποτα. Εσύ τι δεν κάνεις σήμερα. Βεβαίως. Το λιμάνι, αύριο θα κάνουμε πεζοδρόμηση. Τα είπαμε όλα. Άκουσε ένα σκηνικό να μου μακριά. Και θα αναμορφώσω τον κόρο. Γιατί τον αναπτύσσω. Εδώ, βοηθάει, αυτό το ξέρω εγώ. Δεν θα πεις σήμερα να τροπεί, θα πεις να τα πουλήσεις σήμερα.